τη γιορτή του σχολείου μας. Όπως είδατε, ήταν ένα συγκινητικό βίντεο αφιερωμένο στις γυναίκες που πολέμησαν την εποχή εκείνη. Βρεθήκαμε όλοι μαζί εδώ σήμερα για να τιμήσουμε αυτή την ιστορική επέτειο του όχι, το όχι στους κατακτητές. Θα αναφερθώ σε λίγο θα αναφερθούν οι μαθήτριες πιο αναλυτικά για τα γεγονότα της εποχής εκείνης. Εμένα θα με επιτρέψετε να αναφερθώ στη φετινή επέτειο του όχι, καθώς συμπίπτει με μια μοναδική μελανή και στενάχωρη συγκυρία πολέμου, όπως είπε και ο κύριος Φραζής έξω, που έρχεται για μια ακόμη φορά να μας υπενθυμίσει πόσο ευαίσθητη και συνάμα πολύτιμη είναι η μοναδική και ίσως αντικατάστατη αξία της ζωής, της ύπαρξής μας, η ειρήνη. Η φετινή επέτειο της 28ης Οκτωβρίου, υπό τη σκιά των τραγικών γεγονότων των τελευταίων εβδομάδων στη Μέση Ανατολή, είναι μάλλον δύσκολο να έχει το συνηθισμένο χρώμα εορτασμού. Γίνονται γιορτές που ονομάζονται Θυμήνια. Και εδώ στην Αυστραλία, κάτω στην Νότια Αυστραλία, έχουμε τα Θυμήνια. Γιορτάζουν οι Μακεδόνες τα Θυμήνια. Λοιπόν, και γίνονται ομιλίες, γίνονται χοροδίες, ξένους χοροδίες στη Θεσσαλονίκη. Αν πάτε τον Οκτώβριο στη Θεσσαλονίκη, δεν μπορεί παρά να γίνετε μάρτυρες όλων αυτών των ωραίων εκδηλώσεων. Σε μία εκδήλωση σε ένα αμφιθέατρο, παραμονή του Αγίου Δημητρίου, απόγευμα, κάποιος καθηγητής από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο μιλούσε για τα Δημήτρια σε ένα κατάμεστο θέατρο. Σήμερα έχει η Ειρήνη Μιαούδη που θα μας πει το ποίημα το 40. Πάνω στη σπινδού τις κορφές, σε κάθε κόχη, βροντολαλό αντιλάλησε το όχι. Και όλοι που ξέρουν από τότε και για πάντα, αθάνατο που είναι το 40. Σήμερα η πατρίδα μας έχει γιορτή και πάλι. Γιορτάζει η περήφανη μια νίκη της μεγάλη. Σαν σήμερα οι Έλληνες απάντησαν το όχι και νίκησαν τους Ιταλούς με το όπλο και τη λόχη. Σαν σήμερα οι Έλληνες τους Ιταλούς νίκησαν και την ελευθερία τους με αίμα εκερδίσαν. Ο Μανώλης Ψηρής θα μας πει το ποίημα σημαία. Έλα Μανώλη. Η πατρίδα έχει σημαία, έχει δρόμο γαλάνο. Και η σημαία έχει χάρισμα, ένα κάτω στο κυματίζει με καμάρι. Δεν φοβάται τον νεφρό, σαν τη χάλα και βελός, η λευκή και σαν το αφρός. Ζήτω, ζήτω το του σαράτο, η γενιά ή την ημέρη, που συνειδήμη της πατρίδας, αλυσμόνη τη θεμένη. Στο Αντσολιά και στο Φεντάρο, η 28η ανήκει, γιατί αυτοί με συγχάρισαν με το αίμα του στη νίκη. Μέρα θα με βείτε που θα γίνω φαραράκι και θα με χειροκροτείτε. Θα με τότε παλικάρι και στο νου μου θα έχω πάντα με πολύ πολύ καμάρι τους λαβέντες του 40.
Thank you.